Πάτη ο αθάνατος ελέησον πάτη. Πάτη, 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 πάτη ήρθη. Της πάτη της ομορφωτέρας ιστορίας το ανάγνωσμα πρόσχομεν. Καλώς ήρθες στη χώρα μας ασχημωτάτη κορασής, η Εκκλησία της Ελλάδος και όλο το ποιμνίον κράζουν ως ανά. Όλοι θέλουμε αυτόγραφο. Αναμένουμε με αγωνία το επόμενο επεισόδιο ή να πληροφορηθούμε την συμφιλίωση με την κακοτάτη τη φίλη σου Και κάποια νεωτέρα χορογραφία. και προς τιμή της επισκέψεώς σου ο Πάτη, μετά την Θεία Κοινωνία μαζί με τα αντίδωρα θα μοιράζουμε και CD. Γνωρίζομαι και τους στίχους. Nadie pasa de esta esquina, acuimanda las divinas, porque somos gasolina, gasolina de verdad. Cha, cha, cha.